came up in lights. He just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know. But no, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even in starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist. This is 20% skill, 80% fear. Be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verses. Dude, it's the truth. Now everybody giving them guest spots. The stocks through the roof. I heard him from with that stock. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. Call him Ryu, he's sick and he's spitting fire and Mike. Got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top. Nihilist porcupine, he's a the type women wanna be within. Rappers hope he gets 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with Shinoda's taking over the globe. He's got a partner in crime, his is equally dope. You won't believe the kind of that comes out of this kid's throat top. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He don't think it's a comment on his name. People keep asking him, was it giving that birth that doesn't stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka. Είναι ο Juan Suil, παγκόσμιος πρωταθλητής ταεκβοντό. Good morning, welcome to our morning show. How are you? Καλημέρα. Λοιπόν, Μαρίνο Στεφάνο. Ανδρέας Στεφάνο και Φίλιππος Χριστοδούλου θα τους δούμε στη συνέχεια. Τα έχουμε και άλλη επίδειξη. Ωραία. Πες μας περισσότερο για το ταεκβοντό και για τον κύριο Γιλ. Καταρχήν να συστήσω τον Μάστερ Χουάνγκ Σουίλ, είναι παγκόσμιος πρωταθλητής στο ταεκβοντό. Διάσημος στις μάχες και γενικά στον χώρο του ταεκβοντό. Το ταεκβοντό το δικό μας είναι το ταεκβοντό του ITF, είναι η αυτόνομη, η αυθεντική πολεμική τέχνη. Υπάρχουν διαφορετικά είδη. Υπάρχουν κανένα δύο διαφορετικά είδη. τον έχω προσκαλέσει προσωπικά σαν σχολή. Η σχολή μου βρίσκεται στην Πάφο για να μας παρουσιάσει ένα σεμινάριο την Κυριακή 8 του Νοέμβριου για μάχες. Είναι ευπρόσδεκτοι όλοι όσοι ενδιαφέρονται. Απλά θα ήθελα να πω κάτι για τον Μάστερ Χουάνγκ Σουίλ. Βλέπουμε και το φυλάδιο και το Μάλιστα. διαφημιστικό φυλάδιο. Το διαφημιστικό φυλάδιο. Συνεδρία. Βλέπετε τον Χουάρανγκ, εκείνον το ανθρωπάκι της PlayStation. Η PlayStation, η Sony, ενδιαφέρθηκε για τον Μάστερ Χουάνγκ Σουίλ και πήρε τις κινήσεις του για να φτιάξει στο παιχνίδι το Tekken το χαρακτήρα Χουάρανγκ. Δηλαδή, Μάλιστα. για όσους είναι λάτρεις του PlayStation, είναι ένας διάσημος άνθρωπος ο οποίος βάσει των κινήσεων του φτιάχτηκε το παιχνίδι. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Άρα είναι μεγάλη τιμή για μας που τον έχουμε. Γιατί να μάθει κάποιος ταεκβοντό? Βασικά κάποιος πρέπει να μάθει ταεκβοντό για αυτοάμυνα, αλλά θέλετε να ρωτήσουμε τον δάσκαλο να μας τα πει καλύτερα? Sir, the question is why someone must learn ταεκβοντό or maybe martial art? So our taekwondo is a professional special now. So you know, everyone also can learn so whole world. So this taekwondo is not only so beat him or just training. So we have to know so how do I make a life. So and thinking mind more. So it's an important thing. So grow mind things. So it's very important. Δεν είναι μόνο ο τρόπος για να αυτοάμυνα, ούτε να μάθουμε να παλεύουμε, είναι ο τρόπος ζωής. Είναι ο τρόπος ζωής και πώς σκεφτόμαστε. Σου πλάθει το χαρακτήρα, το πνεύμα, τον τρόπο που σκέφτεσαι. Ο έξυπνος άνθρωπος είναι αυτός που αποφεύγει τους κινδύνους. Δηλαδή μαθαίνουμε να αποφεύγουμε τους κινδύνους μαθαίνοντας ταεκβοντό. We learn how to get out of the danger instead of have a faith danger and try to resolve the problem. Λοιπόν, όλοι μπορούν να μάθουν. Όλοι. Άντρες, γυναίκες, ανεξάρτητα από την ηλικία φυσικά, και παιδιά. Ναι. Περισσότερα βεβαίως στις σχολές. Ναι, εμείς φυσικά. Εδώ παίρνουμε μια μικρή γεύση. Τι θα μας δείξετε? Θα δείξουμε κάποιες αυτοάμυνες. Αυτοάμυνες. Και στο το
Είναι ο Φίλιππος και ο... Ο Φίλιππος Χριστοδούλου και ο Ανδρέας Στεφάνου. Και ο Ανδρέας. Τρίανταν και οι δύο. Ξεκινήσουμε. Πάμε να σας δούμε, παιδιά. Εγώ θα πάω λίγο πίσω, δεν ξέρω. Σας. Έχω μια επιφύλαξη. Ελάτε, καθίστε. Πάμε να δούμε και άλλα. Gabriella, you want to call the pot for the master? Μα, θα μπορέσω. Οκ, να το προσπαθήσω. He will give you instructions. Θα σου δώσει... Με ένα χέρι, εσύ, μάνα μου, μάνα. Και πιο ψηλά. Και δεν το με κρατώ το. Τα μικρό. Εδώ. Έχετε εναλλακτική παρουσιάστρια. Ο Λουκάς, ναι. Οκ, δεν ήταν και τόσο δυνατό. Ακόμα μια φορά. Οκ. Και εσείς μπορείτε έτσι, παιδιά. Μα πιο κοντά. Enough. Thank you very much. And... Ωραία, θέλετε να το κάνετε ακόμα πιο προκλητικό, να το να είναι πιο κοντά. Εγώ φοβάμαι λιγάκι. Μεγάλη πρόκληση. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Τόσο ψηλά. Ωραία. Χίμιο πάντα τούλιο. Όλα αυτά σε ποιο στάδιο θα μάθουνε, σε πόσα χρόνια θα μπορέσει κάποιος να κάνει όλα αυτά τα εντυπωσιακά. Βασικά ο τρόπος προπόνησης, ο τρόπος που διδάσκουμε από την πρώτη μέρα το παιδάκι προσπαθεί ή ο ενήλικας προσπαθεί να μάθει τον τρόπο. Φυσικά όσο μεγαλώνουμε, όσο βελτιωνόμαστε και σε ζώνες και σε ντάν, η τεχνική βελτιώνεται, τελειοποιείται. Επειδή χρειάζεται, έβλεπα ότι το πόδι πάει πάρα πολύ ψηλά, το σώμα ανταποκρίνεται σε κινήσεις που ένας φυσιολογικός άνθρωπος μπορεί και να πιαστεί αν επιχειρήσει να κάνει κάτι τέτοιο. Χρειάζεται να έχει κάποιος ευλοίησια, να έχει προπόνηση από άλλο δηλαδή επίπεδο. Μπορεί έτσι τα καλά καθόμενα χωρίς να έχει κάνει κανένα άλλο άθλημα να ασχοληθεί με το taekwondo. If someone start taekwondo today, he needs to have flexibility or is something that we teach them and we learn? Or previous experience in any other sport? So taekwondo especially needs really flexible body. So actually not for competition really need, but for just enjoy the. Α, δηλαδή αν θα είναι, θα πάει σε αγώνες και τα λοιπά, χρειάζεται. Mm. Αλλά αν θα θέλει να μάθει αυτοάμυνα ή να το διασκεδάσει και απλά να περνάει το χρόνο το έτσι δημιουργικά, δεν χρειάζεται. Γενικά όλος ο κόσμος που ασχολείται με τα taekwondo όμως είναι ο τρόπος της προπονήσης, ο τρόπος που διδάσκουμε που είτε το θες είτε όχι αποκτάς ευληγησία. Τώρα με ρωτάει κάτι πολύ εξειδικευμένο ο παραγωγός μας. Τι είναι η διαφορά από το WT... Ναι. What's the difference between ITF Taekwondo and WTF Taekwondo, the producer asked. Just little bit rule is difference. So it's, for example, rule is difference, little bit small, techniques little bit differences. But, δεν είναι μεγάλες οι διαφορές. Τεχνικά είναι τα θέματα τα οποία κάνει το ένα να διαφέρει από το άλλο, κύριε παραγωγή. Αν σας ενδιαφέρει να μάθετε το ένα ή το άλλο, μπορείτε να απευθυνθείτε. Ο ειδικός είναι στην Κύπρο. Ξέρετε για τον κόσμο που το λέμε. Λοιπόν, πες μας περισσότερο τώρα για το συνέδριο. Για το σεμινάριο. Το σεμινάριο θα είναι στην Πάφο την Κυριακή, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα.
Θα έχουμε φυσικά τον μάστερ να διδάσκει. Έχουμε καλεσμένους από διάφορες χώρες που έχουν έρθει στην Κύπρο και από πολλές σχολές, όχι μόνο του Ταεκβοντό. Έχουν δηλώσει συμμετοχή και άτομα από άλλες πολεμικές τέχνες λόγω του ότι η διασημότητα που έχουμε φέρει είναι, θα είναι μια πολύ καλή εμπειρία και για όσο κόσμο ενδιαφέρεται απλά να παρακολουθήσει χωρίς να λάβει μέρος, θα είναι στο λύκειο του Ταλιώτη στη Γεροσκήπου, το οποίο έχει κερκίδες, μπορεί ο κόσμος να έρθει να παρακολουθήσει και θα είναι χαρά μας να τους έχουμε μαζί μας να δείξουμε τι είναι το Taekwondo, το ITF. Και ο παραγωγός βέβαια είναι επίσημος και κεκλειμένος. Ο παραγωγός, θα το άκουσα αυτό, ο παραγωγός, επειδή μου θυμώνει τόση ώρα στο αυτή, είσαι επίσημος προσκεκλημένος. Αφού είναι δύο Νταν, να τον βάλουμε να. Είναι δύο Νταν ο παραγωγός μας. Ναι, φυσικά. Μα έχουμε τέτοια διασημότητα και εγώ δεν το ήξερα. Φάνο. Ο Φάνος ο Χρυσάνθος, ο παραγωγός μας, είναι δύο Νταν στο Taekwondo. Ναι. Μπράβο! Εντυπωσιάστηκα. Γι' αυτό τώρα είναι πολύ ήρεμος άνθρωπος. Και εσύ, Μαρία, πρώτο. Ναι, εντάξει, και εγώ πέμπτο. Λοιπόν, εσύ πόσα χρόνια κάνει? Εγώ κάνω από 10 χρονών, είμαι 33. 23 χρόνια. Τα παιδιά. Πόσο καιρό ασχολείστε με το Taekwondo? Ο Ανδρέας 15 χρόνια. 15 χρόνια περίπου. Και? Ασχολούμαι περίπου 16 χρόνια. 16 χρόνια. Πλέον είναι. Μια αγάπη που δεν τελειώνει, όλη σου η ζωή λες. Ναι. Είναι, χτίζεται γύρω από το Taekwondo η ζωή. Αλλάζεις και ως χαρακτήρας και πολλά άλλα στοιχεία στη ζωή σου. Οκ. Someone asked Master Huang Shuil, what is your. Το μικρόφωνο. What is your best goal without you succeeding life? And he said, that I can train, I still can train Taekwondo, and that it's a big answer. Είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα στη ζωή του. What is your message for our viewers? So actually, this time I came to Cyprus first time. I'm really happy to come to here, and many people doing Taekwondo, and so from now, so I want to make more many friends of Cyprus Taekwondo family. So hope to see next time also. I want to meet many friends. Όλο και περισσότερο είναι αυτοί που θα αγαπήσουν το Taekwondo. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Εμείς θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Ο παραγωγός, αρχίζω και σε φοβάμαι. Δηλαδή, τώρα που ξέρω ότι ξέρεις Taekwondo, θα είμαι πολύ προσεκτική, κύριε Χρυσάνθο. Πάμε. Διαφήμιση. And he's spitting fire and Mike got him out the dryer. He's hot, found him in Fort Minor with top, but a nihilist porcupine. He's a type women wanna be with.